συνάδελφοι, εργαζόμενοι της Νέας Ιωνίας, χαιρετίζουμε τα σωματεία, τους συλλόγους, τους μαζικούς φορείς, τις συλλογικότητες που ανταποκρίθηκαν σήμερα στο κάλεσμα. Η τρομοκρατία δεν θα περάσει, το λαού πάλι θα τη σπάσει. Συνάδελφοι, συναδέλφισες, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας όλο το διάστημα της πανδημίας με πρόσχημα την αντιμετώπιση της διασποράς του κορονοϊού θέτει στο λαό ουσιαστικά το δίλημμα: ατομική ευθύνη ή θάνατος. Δεν σταματά να παίρνει πότε με πράξεις νομοθετικού περιεχομένου, πότε με πολυνομοσχέδια, πότε με ευνηδιαστικές νομοθετικές ρυθμίσεις, συνεχώς αντιλαϊκά μέτρα, περιορίζοντας ταυτόχρονα και τις συνδικαλιστικές του ελευθερίες και τα εργατικά του δικαιώματα. Αντί να ενισχύσει το δημόσιο τομέα υγείας με προσλήψεις μόνιμου ιατρικού νοσηλευτικού προσωπικού και την επίταξη των ιδιωτικών κλινικών, αντί να πάρει μέτρα προστασίας της υγείας στους χώρους δουλειάς και στα μέσα μεταφοράς, αντί να φροντίσει για το ασφαλές άνοιγμα των σχολείων και των σχολών με το διορισμό μόνιμου εκπαιδευτικού προσωπικού, αντί να προστατεύσει το λαϊκό εισόδημα, αποδεικνύει με το πιο εκοφαντικό τρόπο ότι οι προτεραιότητες της είναι οι πλουσιοπάροχες προσφορές δισεκατομμυρίων στις μεγάλες μονοπωλιακές επιχειρήσεις, τις τράπεζες, τα μέσα ενημέρωσης, για να προβάλλουν μια πλαστή πραγματικότητα για το έργο της, με τη συκοφάντηση παράλληλα των αγωνιστικών κινητοποιήσεων αλλά και την αύξηση του αριθμού των προσλήψεων στις δυνάμεις καταστολής στο σώμα της αστυνομίας. Η κυβέρνηση, σύμφωνα με την πάγια τακτική όλων διαχρονικά των κυβερνήσεων, θωρακίζει με τη σειρά της ακόμα περισσότερο το σύστημα εκμετάλλευσης των εργαζομένων. Απέναντι στις αντιδράσεις του λαού και της νεολαίας που θα συνεχίσουν να εντείνονται απέναντι σε αυτή την πολιτική μέχρι τη συνολική ανατροπή της. Γι' αυτό ενοχοποιεί ακόμα και τις απλές εξόδους μητέρων και παιδιών με τους ελέγχους, τις ενισχυμένες περιπολίες και παρουσία αστυνομικών δυνάμεων στις γειτονιές και τις πλατείες, επιβάλλοντας τη λογική εγκλισμός ή πρόστιμο. Ο στόχος είναι προφανής: τα περιστατικά βίας κατά των πολιτών, όπως αυτό της Νέας Σμύρνης, να γίνουν καθεστώς, μέρος της καθημερινής ζωής, ώστε να περνούν απρόσκοπτα οι αντιλαϊκές κυβερνητικές επιλογές, το δόγμα, νόμος και τάξη. Γι' αυτό δεν είναι μεμονωμένες άτυχες περιπτώσεις. Είναι αναπόσπαστο μέρος της κρατικής καταστολής απέναντι στον εχθρό λαό, για να εθιστεί στην παρουσία των ομάδων της αστυνομίας στα πανεπιστήμια, τις πλατείες, τους δρόμους, τις γειτονιές, τις κοινωνικές εκδηλώσεις και τις εργατικές κινητοποιήσεις. Να υπονομεύει τους αγώνες του, να υπομένει ο λαός αδιαμαρτύρητα τις δυσκολίες της ζωής και τη δυστυχία του, περιμένοντας τους σωτήρες του. Η επιμονή και η αιμονή των μέσων μαζικής ενημέρωσης στην προβολή μεμονωμένων σκηνών σύγκρουσης της αστυνομίας με διαδηλωτές ή με ομάδες των γνωστών αγνώστων που συμβαίνουν στο περιθώριο συνήθως κάποιων εκδηλώσεων και έξω από το μεγάλο όγκο των διαδηλώσεων, όπως αυτές στη Νέα Σμύρνη, που είχε ως αποτέλεσμα δυστυχώς τον τραυματισμό ενός αστυνομικού, στοχεύει στο να υπονομευτούν, να διασυρθούν και να συκοφαντηθούν οι μαζικές και αγωνιστικές κινητοποιήσεις των εργατικών οργανώσεων
κατά της αντιλαϊκής κυβερνητικής πολιτικής. Γι' αυτό και τέτοια επεισόδια δεν είναι ικανά να υποβαθμίσουν τις διεκδικήσεις των εργαζομένων και δεν θα δώσουν άλοθη στην αντιλαϊκή πολιτική της κυβέρνησης. Εδώ και τώρα, επίταξη του ιδιωτικού τομέα της υγείας χωρίς αποζημίωση. Μέτρα προστασίας των εργαζομένων στους χώρους δουλειάς, στα μέσα μεταφοράς, στα σχολεία και στα πανεπιστήμια. Οργανωμένος έλεγχος σε μεγάλες βιομηχανικές μονάδες όπου απασχολούνται χιλιάδες εργαζόμενοι. Οργανωμένος έλεγχος στα σούπερ μάρκετ. Στήριξη του εισοδήματος και των δικαιωμάτων των εργαζομένων. Προστασία των ανέργων, ένταση του αγώνα ενάντια σε κυβέρνηση και επιχειρηματικούς ομίλους που επιχειρούν να τσακίσουν μισθούς και συντάξεις, τα ασφαλιστικά, τα εργασιακά και δημοκρατικά δικαιώματα. Καμιά περιστολή των δημοκρατικών δικαιωμάτων με πρόσχημα τον κορονοϊό. Να μπει τέρμα στην αστυνομική βία και την κρατική καταστολή. Το κλίμα αστυνομοκρατίας που επιδιώκει να επιβάλλει η κυβέρνηση δεν θα περάσει. Όχι στην καταστολή και την τρομοκρατία. Πάρτε μέτρα για την πανδημία. Όχι στην καταστολή και στην